Γεια σας gamers, iBuilder Γεια XD σας. εδώ. Μη με διακόπτεις Master. iBuilder XD εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε αόρατο PvP με τον Master. Έλα Master, Πάμε. Έρχομαι. Εγώ να σας σπάξω. Όπα Για κάτσε, πέντε περίμενε, είμαστε δεν το έχω survival, περίμενε. Πάμε. Attack! Attack! Die! Πού είσαι? Εδώ είμαι ρε. Έλα ρε τώρα εδώ. Έλα εδώ! Come here, you bitch. Not this time. Ναι, αυτή ήταν η παγίδα που σας λέγαμε. Και είναι επίσημο. Κέρδισα το αόρατο PvP. Και το λέμε αόρατο γιατί δείτε εδώ πέρα. Είμαστε τραγικά αόρατοι. Γεια σας!